πλήρωμα. Καλή επιτυχία σας ευχόμαστε και πάμε στο νούμερο 35. Λόρνας Στέργιος. Ο Μίλτος Πλατώνης με τον Δημήτρη Καραγκούνη και το Toyota Yaris ήταν 22η γενικής κατάταξης, δεύτερη στην Α5 και 12η στην F2. Με το Toyota Yaris και με το νούμερο 34, Μιλτιάδης Πλατώνης Δημήτρης Καραγκούνης, με συνολικό χρόνο 46-22-11, κατέλαβαν την 22η θέση στην γενική κατάταξη, την δεύτερη θέση στην Α5 και την 12η θέση στην F2. Να πούμε ότι κέρδισε την πρώτη και την έκτη ειδική στην κλάση Α5. Καλά. Ωραία. Σε πίστα κάρτη πρώτη ειδική. Ορίστε. Σε πίστα κάρτη πρώτη ειδική να στρώνουμε σιγά σιγά. Είχε κράτημα αρκετό. Διασκεδαστικό ήταν, αλλά ο αγώνας είναι στο βουνό τώρα. Έχουμε άλλη μια ειδική λίγο πιο μεγάλη και αύριο τις άλλες ειδικές. Αύριο θα είναι δύσκολα. Θα είναι δύσκολα αύριο. Θα είναι δύσκολα. Για μας είναι η πρώτη φορά που πάμε και προσπαθούμε λίγο να βρούμε τον δρόμο. Αρκετές ειδικές πάντως και Σάββατο και Κυριακή. Ναι, είναι πολύ ωραίος αγώνας. Από τους καλύτερους ασφάλτινους αγώνες που έχουμε πάρει. Πολύ ωραίος αγώνας. Και εκείνη στην πλατεία Αριστοτέλους με πολύ κόσμο. Ναι. Εντάξει, το οργανωτικό είναι ένα άλλο τμήμα, δεν θέλω να το σχολιάσω. Όσον αφορά στα σχεδίαση αγώνα όμως είναι φοβερός αγώνας.